εδώ πέρα. Για να το ανοίξουμε, δεν πολύ ξέρω τι έχει μέσα. Αλλά φαίνεται πολύ ωραίο. Έχει αυτό. Ας ανοίξουμε και αυτό εδώ πέρα να δούμε τι έχει. Παιδιά! Κοιτάξτε! Έχει αυτή. Και εδώ έχει αυτοκόλλητα. Πολλά αυτοκόλλητα. Α, είναι για να το φτιάξεις εσύ. Τώρα θα ανοίξουμε αυτά. Αυτά είναι για να σε βοηθήσει να τα φτιάξεις. Συνθετικό βαμβάκι. Έχει βαμβάκι, ουσιαστικά. Έχει αυτή την κουκλίτσα εδώ πέρα. Α, θα φτιάξεις την κούκλα και θα τη γεμίσεις. Έχει κεράφια και όλα αυτά. Και εδώ θα τη βάφουμε την κούκλα μας. Εδώ θέλει πολλή δουλειά νομίζω. Πάρα πολύ δουλειά θέλει, παιδιά. Και τώρα το καλύτερο. Θα φτιάξουμε ένα βιβλίο. Όπως το εξώφυλλο που έκανα. Είναι squishy. Πάμε να φτιάξουμε το επόμενο φύλλο squishy. Κολλάμε ζελοτέιπ από πάνω και το κλείνουμε. Και κόβουμε αυτά που προεξέχουν. Τώρα μας έχει γίνει έτσι. Θα πρέπει να βάλουμε από εδώ τώρα. Τέλεια! Κολλάμε. Και τώρα θα βάλουμε από εδώ. Επίσης κολλάμε. Τώρα μας έχει μείνει εδώ μία τρύπα. Τώρα θα γεμίσουμε με βαμβάκι το φύλλο μας. Το κάνουμε παντού να πάει για να έχει παντού βαμβάκι. Και τώρα το κλείνουμε. Και είναι έτοιμο. Κοιτάξτε. Δύο squishies. Τώρα θα κολλήσουμε τον ίδιο τρόπο αυτές τις δύο σελίδες. Εδώ βάλαμε χαρτοτεχνία διπλής όψεως. Και τώρα θα το κολλήσουμε. Έτοιμο αυτό! Τώρα θα πάρουμε αυτά τα δύο χαρτάκια και σε αυτό εδώ με τη γραμμή θα το κολλήσουμε παντού με διπλής όψεως. Κόβουμε. Θα βγάλω τη λευκή ταινία. Τώρα θα πάρουμε αυτό εδώ και θα το κολλήσουμε από πάνω. Τώρα θα το κολλήσω εδώ έτσι. Θα πάρουμε αυτή τη σελίδα και θα την κολλήσουμε εδώ. Τέλεια! Αυτό είναι το εξώφυλλο.
Και αυτό είναι το από μέσα και το πιστόφυλλο. Τώρα θα κολλήσω το μεσαίο φύλλο. Και τώρα θα το κολλήσουμε στη μαύρη γραμμή. Και το από πίσω θα πάει εδώ. Τώρα από την άλλη σελίδα, την προηγούμενη, θα κολλήσουμε επίσης ένα ζυλοτέιπ για να είναι πιο σταθερό. Και το κολλάμε από πίσω επίσης. Τέλεια! Τα βιβλία μας είναι έτοιμο. Τώρα θα πρέπει να κολλήσουμε εδώ, να κολλήσουμε διπλής όψεως και θα είναι έτοιμο. Τώρα βάλαμε κόλλα και βγάζουμε το άσπρο χαρτάκι. Τώρα κολλάμε εδώ την κασετινούλα. Και τώρα έχει εδώ χώρο να βάζουμε πράγματα. Κολλήσαμε επίσης και αυτό εδώ πέρα για να ανοίγει έτσι. Και τώρα βάζουμε εδώ πέρα κόλλα διπλής όψεως πίσω από εδώ. Έτσι. Είναι έτοιμο! Πάμε να παίξουμε! Βγάζουμε την καρδούλα και να δούμε άμα βγήκε και το σπυράκι μας. Βγήκε! Τώρα θα τις πλύνουμε τα δόντια. Ωραία! Πρώτα την πλένουμε με σαπουνάδα. Και τώρα τις βάζουμε ορό. Τώρα τις βάζουμε λίγη ενυδατική κρέμα. Ωραία. Τώρα θα τις βάλουμε φακούς. Concealer. Foundation.
και ρούς. Μολύβι, μάσκαρα, τώρα πιστολάκι. Πρώτα βγάζουμε το κοκαλάκι της και φυσάμε τα μαλλιά. Ωραία. Τώρα χτενίζουμε τα μαλλιά. Βάζουμε λίγη λάκ και τώρα τα χείλια. Τέλεια! Έτοιμη!